Θα σε πάω σε μία κοπέλα, Κωνσταντίνα μου, η οποία είναι δεσμευμένη επίσης. Ελληνίδα τραγουδίστρια. Ποια? Η Ζόζεφιν. Προχθές την Τρίτη, αποκλειστικά εδώ η κάμερα του Γιάσου, συνέλαβε τον Νίνο με τη Ζόζεφιν στην πρώτη του κοινή δημόσια εμφάνιση, στην οποία ήταν μαζί δίπλα-δίπλα, χωρίς να σε ενδιαφέρει καθόλου ο κόσμος που ήταν δημόσια γύρω. Ή ναι. Ήταν πιο... Καραδημόσια. Έγινε ένα πριβέ, ένα πριβέ πάρτι στον άλλο για την απονομή του πλατινένιου δίσκου του Θοδωρή Φέρη. Ο Νίνο είναι ένας πολύ στενός φίλος του Θοδωρή Φέρη, του είχε γράψει και τραγούδια. Η Ζόζεφιν εμφανίζεται μαζί του στο Ποσειδόνιο. Ωραίο οπότε ζευγάρι. Δεν είναι κούκλη. Πήγαν μαζί και συνήθως έχουμε δει ότι μπαίνουν διαφορετικά, δεν μποζάρουν αγκαλιά. Αυτό. Τώρα ήταν μαζί στο τραπέζι. Πάρα πολύ χαρούμενοι. Έχεις πληροφορίες για όποιον ήταν εκεί ότι. Ήταν θερμοί μεταξύ του, τι γινόταν. Εγώ ήμουν εκεί, αυτό που και αυτή η κοσμάρτυρα. Του αγκάλιασα, του φίλησα και του δύο παιδιά. Αυτοί εμφυλήθηκαν μεταξύ τους. Πάρα πολύ ήρεμου. Και τον Νίνο, τον είδα τόσο χαρούμενο και ευτυχισμένο που έλαβε το πρόσωπό του. Μπράβο στη Ζόζεφιν που έχουν ταιριάξει τόσο πολύ. Είναι ένα ζευγάρι. Να τη γράψει τραγούδι. Θα πρέπει κανονικά. Δεν πρέπει. Θα πρέπει κανονικά. Να γίνει τύπου Βύση Καρβέλα. Να είναι το νέο αυτό, το καινούργιο που έρχεται. Να είναι καλά να έχουν τις σχέσεις τους και από εκεί και πέρα θα επαγγελματικά. Εμείς δεν ασχολούμαστε, δεν μας νοιάζει. Καταλαβαίνεις, Μαρία, ο καθένας θα είναι χαρούμενος. Τίποτα άλλο βγήκε κανένας έχουμε νέα. Τι γίνεται.